Επιστρέφουμε και καλησπέριζουμε κοντά μας τον πρόεδρο της Ενώσεως Κεντρών, τον κύριο Βασίλη Λεβέντη. Να τον δούμε. Καλησπέρα, κύριε πρόεδρε. Καλησπέρα σας. Τώρα, η εικόνα σας, εσάς, ποια είναι? Θα την πάρουμε την αξιολόγηση, θα μας δώσουν τη δόση, θα μας δώσουν υποδόση, τι θα γίνει? Μα έχει πει ο Σόιμπλε, έχει τελειώσει το θέμα. Την παίρνουμε την αξιολόγηση. Την παίρνουμε την αξιολόγηση, αλλά πώς την παίρνουμε? Όχι, χρέος 18. Το 18 το χρέος. Μάλιστα. Και η δόση θα σπάσει σε δύο κομμάτια. Θα πάρουμε τα 7,5 δισεκατομμύρια που είναι για την εκταμείευση. Στον κωδικό θα πάνε αυτά. Για να πληρώνουμε απευθείας. Όχι, θα πάρουμε. Στον κωδικό. Τίποτε, για... Δεν θα δούμε αυτά καθόλου. Από κομπιούτερ σε κομπιούτερ πάνε αυτά. Μάλιστα. Τα χρήματα που. Και τα άλλα 700 το χρόνο. Που προσδοκούσαμε να πάρουμε για την αποπληρωμή των χρεών του δημοσίου προς τους ιδιώτες, πιθανότατα πάνε για το Σεπτέμβρη. Προσδιορίζεται σε 2,8. Δεν έχουμε ακόμα επίσημες ανακοινώσεις. Να κάνει υπομονή αυτή. Οι ιδιώτες συνδυάζονται. Εδώ όμως, κύριε Λεβέντη, υπήρχε η εντύπωση, έλεγε ο κύριος Τσίπρας, θα ψηφίσουμε πολύ σκληρά μέτρα, απίστευτα σκληρά μέτρα, αλλά τελειώνουμε πια με αυτά και έρχεται και η ρύθμιση του χρέους και από εκεί και πέρα πάμε σε ανάπτυξη. Η ρύθμιση του χρέους δεν ήρθε. Η ρύθμιση του χρέους που ήταν το μεγάλο του. Δεν το έλεγε και αυτό. Δεν το λέει και αυτό. Οι βουλευτές Κατριβάνου θα είχαμε καμία δεκαριά. Ναι. Αν δεν έλεγε και ένα τέτοιο. Θα είχαμε οι κοινοβουλευτικές ομάδες όλων των κομμάτων, δεν λέω μόνο των κυβερνητικών. Έχουν γίνει αγέλες, κύριε Πρόεδρε. Εντάξει, δεν διάβασε κανείς το νομοσχέδιο. Ψηφίζουν ό,τι τους πού να ψηφίσουν. Πάντως επειδή. Αυτή είναι η ερώτηση. Συμφωνώ. Υπήρχε άλλο τρόπο. Όχι, άλλη λύση. Υπήρχε. Άρα λοιπόν λέτε είναι μονόδρομος αυτή. Ψηφίζουμε άγρια μέτρα, πληρώνουμε, σηκώνουμε το βάρος. Η άλλη λύση που υπήρχε είναι να τα βάλουμε κάτω και να επαναδιαπραγματευτούμε σε άλλη βάση. Πώς θα το κάνουμε? Υπήρχε άλλη. Πώς θα το κάνουμε? Υπάρχει αυτή. Δηλαδή, αν φτιάξουμε την κυβέρνηση. Καταρχάς, ένα λεπτό να συνεννοηθούμε. Θα πάμε στο Σόιμπλε και θα του πούμε. Βρε άνθρωπε του Θεού, κάνε πίσω για το χρέος. Κύριε Παυλόπουλο, η Ευρώπη έβαλε τους στόχους και είπε 0,5 πλεόνασμα το 16, 1,5 το 17, 3,5 το 18. Αυτό είπε μόνο η Ευρώπη. Έκανε ο Τσίπρας εδώ τους υπολογισμούς για να γίνει αυτό το πράγμα και παρουσίασε το νομοσχέδιο το οποίο ψήφισε αυτό το επώδυνο η Βουλή. Ναι. Η Ελλάδα έβαλε τους φόρους. Α, Ευρώπη, μπράβο. Ναι. Άρα υπάρχει κι άλλος δρόμος. Ο δρόμος είναι βεβαίως υπάρχει. Το ίδιο πρόγραμμα. Αν διώχναμε 200.000 δημοσίους υπαλλήλους τους αργομίστους. Πώς θα τους διώξεις? Είναι 200.000 οι αργομίστες. Ναι, τουλάχιστον. Αυτοί δεν είναι άνθρωποι δηλαδή. Εγώ ξέρω Δήμο που μισθοδοτεί 850 και προσέρχονται μόνο 400. Πάντως να σας πω κάτι. Δήμο της Αττικής εδώ. Ένα λεπτό, ένα λεπτό. Δεν προσέρχονται καν. Ποιος δήμος είναι, κύριε Πρόεδρε? Γιατί δεν τι να πείτε. Εδώ οι δημοσιογράφοι όταν περιγράφουμε κάτι μας υπογράφουν. Δεν μπορείτε να βρείτε τους δήμους. Μα εσείς είστε πρόεδρος κόμματος. Τώρα λέτε ένας δήμος. Δεν μπορώ. Μου εκμυστηρεύτηκε δήμαρχος, φοβούμενος όταν πρωτοβγήκε ότι θα πάει φυλακή. Μου λέει συνάντησα, έκανα προσκλητήριο στους 800 τόσους, 400 δουλεύουν. Οι άλλοι τι να κάνω, κύριε πρόεδρε? Του λέω θα πας φυλακή κάποια στιγμή, άμα υπάρξει μια σοβαρή κυβέρνηση. Θα πας φυλακή. Λέει μα εγώ βρήκα αυτή την κατάσταση. Λέω και επειδή τη βρήκε, την ευλογή. Και την προεκτείνεις. Κάτω από αυτές τις συνθήκες όμως τώρα μπορούμε να δούμε πώς διαμορφώνεται το σκηνικό από εδώ και πέρα. Διότι μην ξεχνάμε ότι αυτή, ακόμη και αν ολοκληρωθεί ομαλά απόψε, είναι η πρώτη αξιολόγηση. Στην Οκτώβριο έχουμε τη δεύτερη αξιολόγηση μαζί με τα εργασιακά και τις ομαδικές απολύσεις. Μην το ξεχνάμε αυτό. Τότε οι εκλογές θα γίνουν τον Οκτώβριο. Οι εκλογές ή η οικουμενική. Δεν κρατάει. Εγώ έχω την αίσθηση. Για πέστε μου αν έχετε και εσείς την αίσθηση. Παρότι οι Αμερικανοί επιμένουν ότι θα τελειώσει όλο το έτος με Τσίπρα. Ναι, ναι. Και θα γίνει όλη μετά θητεία εννοείται. Ναι, όλη τετραετία. Από πληροφορίες σου έχω. Δεν πιστεύετε εσείς ότι αυτοί οι 153 πλέον, ό,τι και να τους φέρει ο Τσίπρας, θα το ψηφίσουν? Όχι, όχι. Εγώ πιστεύω ότι μάλιστα το αντίθετο, ότι μπορεί να του φύγουν 5-6 ακόμη. Ναι, αλλά και αυτή που έφυγε κατεβάλλον παραιτήθηκε. Δεν ξέρω. Αυτή μπορεί να παραιτήθηκε. Μπορεί όμως οι υπόλοιποι να ανεξαρτητοποιηθούν. Μπορεί να ανεξαρτητοποιηθούν και να έχουμε κάτι τραγικό πάλι. Να λένε στηρίζομαι την κυβέρνηση, δεν στηρίζω τα νομοσχέδια. Να έχουμε και τέτοιο. Πάντως, να σας πω. Κωμικοτραγικά πράγματα. Καταλαβαίνω δηλαδή πάντως ότι δύο είναι οι μέθοδοι για να ανταποκρινόμαστε και να εφαρμόζουμε αυτά που μας παραγγέλνουν οι απ' έξω. Ή διώχνουμε κάθε τόσο 2.000, 3.000, 5.000, 10.000 ανθρώπους από το δημόσιο.
Μέχρι τώρα δεν έχουμε διώξει. Όχι να διώξουμε. Ή διώχνουμε. Μια κρυσάρα να δούμε και τραβάμε, κύριε. Τραβάμε και οριζόντιες περικοπές. Δεν θέλουμε να διώξουμε κανέναν και να τους μεταθέσουμε αλλού. Εγώ δεν είπα να τους διώξουμε. Να τους μεταθέσετε λεφτά. Θα τους πάμε σε επιχείρηση. Δεν γλιτώνεις λεφτά να τους μεταθέσεις. Πώς? Δεν γλιτώνεις λεφτά να τους μεταθέσεις. Πώς? Κάθε τόσο προσλαμβάνουνε. Τώρα προχθές ήρθε ένας και μου λέει πενταετή στο λιμενικό. Να πάνε από τους άλλους. Από πού? Δεν ξέρω εγώ. Από πού? Συνέχεια γίνονται τέτοιες προκηρύξεις. Αυτή τη στιγμή που σας λέω, πηγαίνετε στο ΑΣΕΠ να δείτε απ' έξω κολλημένες 100 προκηρύξεις. Γιατί να παίρνει νέους την ώρα που έχεις παλιούς που κάθονται? Πρέπει να το λύσουμε αυτό το θέμα επιτέλους. Πάντως, επειδή και η προηγούμενη κυβέρνηση, ο κ. Μητσοτάκης, ο οποίος ήταν κορυφαίος υπουργός και είχε αναλάβει και το δύσκολο ρόλο του εξυγχρονισμού του δημοσίου. Ναι. Έβαλε χέρι στο δημόσιο και παρόλα αυτά. Δεν έβαλε με την έννοια, κύριε Παυλούπη, να ξεχωρίσει ευσυνείδητους από τροκτικά. Αυτός πήγε, έκανε 5.000 άτομα έδιωξε και κατά σύμπτωση έδιωξε και τους σωστούς, από ό,τι πληροφορούμε. Και συναντούσα εγώ ανθρώπους στο μουσείο και πίνανε καφέδες και τέτοια και διαβάζανε τσιγάρο και εφημερίδες και λέω τι κάνετε εδώ. Λέει μας έφερε από τον Οσέο Μητσοτάκης εδώ. Και έχουμε 3 χρόνια ακόμη, λέει, που μέχρι να πάρουμε σύνταξη και θα την βγάζουμε στο καφενείο. Είμαστε μια χώρα του καφενείου, έτσι κι αλλιώς. Αυτά έκανε και ο Μητσοτάκης ανεκδίγητο. Ωραία, λοιπόν. Έτσι κι αλλιώς είμαστε μια χώρα του καφενείου. Ας υποθέσουμε, λοιπόν, ότι απόψε το βράδυ ο κύριος Τσίπρας σηκώνει το τηλέφωνο και σας παίρνει εσάς και τους υπόλοιπους αρχηγούς και λέει πάμε στο σχήμα που λέει ο Λεβέντης. Ναι. Μάλιστα. Ας σώσει τον εαυτό του αν το κάνει. Ένα λεπτό. Δεν με ενδιαφέρει τώρα. Ο εαυτός του κυρίου Τσίπρα και ο εαυτός του κάθε ενός που κυβερνά. Δεν με ενδιαφέρει. Με ενδιαφέρει το τι εφαρμόζεται σε βάρος ποιον. Θα αποσυρθεί η διάταξη για το ΕΚΑΣ. Ακούστε. Θα αποσυρθεί το 24%. Αν γίνει αυτή η κυβέρνηση, θα αποσυρθούν όλοι αυτοί οι φόροι. Αν γίνει αυτή η κυβέρνηση, εσύ να αποφασιστεί και μετά στη Νέα Δημοκρατία ο ΣΥΡΙΖΑ και θα δούμε ποιοι άλλοι. Γιατί το προέχον είναι αυτοί οι δύο να φτιάξουν μια κυβέρνηση άνω των 230. Αυτό προέχει. Θα κάτσουμε να τα βάλουμε κάτω, να καταρτήσουμε ένα σχέδιο και τα αποτελέσματα που θέλει η Ευρώπη, ναι. Αλλά οι μέθοδοι και οι τακτικές που δεν θα δημιουργήσουν εδώ κοινωνική έκρηξη. Τις θέλω αυτές τις μέθοδους. Άνω, τελεία. Πάμε στον Πάνο Τομοσπουρέλη, έχει νεότερα για το Eurogroup. Έλα, Πάνο. Λοιπόν, από όσα μεταδίδονται, υπάρχει ένα πολύ σημαντικό ζήτημα που έχει να κάνει με το αν μετά το 2018 θα υποχρεωθούμε να έχουμε για ένα χρονικό ορίζοντα, για παράδειγμα 10 χρόνια, όπως υπάρχει η πληροφορία ότι ζητάει ένα μέρος των πιστωτών υψηλό πρωτογενές πλεόνασμα της τάξης 3,5%. Αυτό είναι πολύ δύσκολο. 3,5% το ξέρουμε, αυτό το ξέρουμε, δεν καινούριο. Εδώ όμως έχει βγει μια πληροφόρηση η οποία προέρχεται και από ανταποκριτές από τις που είναι στις Βρυξέλλες, αλλά και από την ελληνική πλευρά, ότι δεν υπάρχει αυτό στη συμφωνία, δηλαδή το πρωτογενές πλεόνασμα επί δεκαετία σε τέτοιο επίπεδο. Επί δεκαετία ότι... λες. Ναι, ναι, ναι. Μάλιστα, το 2018 έτσι κι αλλιώς θα είναι. Άντε, φεύγα, λοιπόν, παππούλου από την Ελλάδα. Αυτό λοιπόν εδώ είναι πολύ σημαντικό για το πώς θα καταλήξει η συμφωνία. Δηλαδή, εάν τελικώς κλείσει η συμφωνία χωρίς την προϋπόθεση να υπάρχει επί δεκαετία υψηλό πρωτογενές πλεόνασμα, σημαίνει ότι η ελληνική πλευρά παίρνει μια συμφωνία που εξασφαλίζει σημαντικές αναπνοές και πολιτικά μπορεί να θεωρηθεί ότι είναι ένα θετικό σημάδι. Δεν έχει κλείσει ακόμα. Για το συγκεκριμένο θέμα δεν υπάρχει κάτι χειροπιαστό ακόμα, θα το ξέρουμε μόνο όταν δεν έχει τελειώσει. Μισό λεπτό. Έχουν διακόψει για διαβουλεύσεις. Για το συγκεκριμένο θέμα της διαρκούς επίτευξης πρωτογενούς πλεονάσματος της τάξης 3,5 υπάρχει βέτο από την πλευρά του ΔΝΤ. Το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο διαφωνεί με το πρόγραμμα ακόμα και με τους νόμους που ψηφίστηκαν πρόσφατα. Δεν θεωρεί ότι βγαίνει. Δεν μπορεί να επιτευχθεί. Είναι αδύνατον. Πόσες χώρες, Παναγιώτη, έχουν πετύχει πλεόνασμα 3,5% και μάλιστα σε συνθήκες ύφεσης όπως είναι σήμερα η ελληνική οικονομία? Επί δεκαετία. Ούτε η Γερμανία. Ούτε η Γερμανία. Στην Ελλάδα ποτέ δεν υπήρχε τέτοιο. Πάνω όπως μπορείς, ευχαριστούμε πολύ. Επιστρέφουμε σε σένα μόλις έχεις κάτι νεότερο. Πάνω όπως μπορείς, ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, να δούμε αν θα περάσει αυτό. Προφανώς είναι μια πρόταση η οποία
είναι μη εφαρμόσιμη. Είναι αδύνατο. Και σωστά το δουν τους αυτούς. Θέλω να καταλάβετε τι έχουμε πάθει σαν λαός. Να καταλάβουν και ο κόσμος. Αυτό δηλαδή που παίζει στο τραπέζι αυτή την ώρα είναι ότι μας ζητάνε να έχουμε πλεόνασμα 3,5% επί 10 χρόνια. Μετά το 2018. Από το 2018 και για 2028. Πολύ σημαντικό να ακούσει ο κόσμος. Ενώ πριν χρόνια το Μάστριχτ μας επέτρεπε να έχουμε μέχρι 3 έλλειμμα, κάθε χρόνο μέχρι 3 έλλειμμα, εδώ φτάσαμε τώρα στην υποχρέωση της Ελλάδος να έχει πλεόνασμα μόνιμο. Αυτό ξέρετε τι θα πει. Ότι δεν περισσεύουν ούτε ενέσεις, ούτε σύριγγες για τον ασθενή. Και θα παίρνουμε τις σύριγγες, θα τις παίρνουμε εμείς από πώς θα αφήνει. Ευτυχώς σήμερα ο κύριος Καραλίκας στόλισε το θέμα. Εντάξει. Δεν θα χρησιμοποιούμε χημειοθεραπεία για τους καρκινοπαθείς, θα τους δίνουμε μπάφο. Θα τους δίνουμε χασίς. Δηλαδή αντιλαμβάνεστε. Ενώ είχαμε, το μείον 3 και ήμασταν τακτοποιημένοι, δεν μας πείραζε κανείς. Φτάσαμε τώρα στο συν 3 και με το πιστόλι στον κρόταφο. Τώρα και το μείον 3,5% να επισημάνω. Δηλαδή μάλλον το συν 3,5, το πρωτογενές πλεόνασμα 3,5% δεν έχει επιτευχθεί ποτέ στην Ελλάδα παρά μόνο μια χρονιά πρωτού μπούμε στην ΟΝΕ. Όταν λέγαμε ότι έγινε με μαϊμουδίσκο τρόπο. Για να δούμε τρόπο. Αν θα περάσει αυτό. Δεν νομίζω να το βάλουν. Αυτό το 2018 έχει περάσει. Δεν το είχα ακούσει. Εγώ Μπουσμπουρέλης το είπε. Εάν είναι 10 χρόνια είναι εγώ αδύνατο. Ξέρω ότι απλά θα είμαστε υποπλήρη εποπτεία. Επί μόνιμης βάσης και η μετάθεση των ομολόγων θα γίνει υπό τον όρο ότι θα έχουν γίνει μεταρρυθμίσεις. Εγώ ξέρω τις μεταρρυθμίσεις ότι βάζει η Ευρώπη, όπως Μπουρέλης έθεσε τώρα όρο ένα μόνιμο 3,5 που δεν μπορεί να το πετύχει ούτε ένα πρότυπο χώρας δεν μπορεί να πετύχει. Ας τελειώσει την εταιρεία να τη δούμε. Εδώ για πέστε μας κύριε Πρόεδρο, υπάρχει ένα άλλο πολύ σοβαρό θέμα για το οποίο από κάποιους, από την αντιπολίτευση και τον σύνολό της υπόθηκε ότι μιλάμε για εκχώρηση εθνικής κυριαρχίας. Το συμφωνείτε κι εσείς? Αυτό το υπερταμείο των 99 χωρών που περνάει όλη η ακίνητη και κινητή περιουσία του ελληνικού κράτους είναι εκχώρηση εθνικής κυριαρχίας. Αυτό ήταν η τιμωρία μας που δεν κάναμε μεταρρυθμίσεις 6 χρόνια. Μάλιστα. Και βάλανε τον μεν κόφτη για να κόβει μισθούς και συντάξεις, το δε υπερταμείο για να πουλάμε γη. Και θα κάθε, η κυβέρνηση θα είναι πάντα, η όποια ελληνική κυβέρνηση, και ακόμη και η οικουμενική, αν δεν κάνει ένα άλλο σχέδιο αναδιάταξης και δεν σηκώθει η χώρα. Θα είναι μπροστά σε ένα δίλημα. Ή κόβεις μισθούς και συντάξεις ή πουλάς γη. Ακόμη και το αστυνομικό μέγαρο Αθηνών έχει μπει στο υπερταμείο. Ο Άριος Πάγος έχει μπει στο υπερταμείο. Το Δημαρχείο Πειραιός έχει μπει στο υπερταμείο. Νομίζω και η Βουλή των Ελλήνων. Όλα, ναι, δεν το ξέρουν οι βουλευτές. Όταν το είπα στη Βουλή, με κοιτάζανε σαν αποχαυνομένοι οι βουλευτές του ΣΥΡΙΖΑ. Λέει, είναι ο Άριος Πάγος στο υπερταμείο. Λοιπόν, οπότε η κάθε κυβέρνηση θα προτιμάει για να μην κόψει κι άλλο μισθούς. Που είναι ήδη κομμένη κατά 80% έχει πάει η δουλειά τώρα σε ανά τη χώρα. Όταν φτάνει ένας ανώτατος αξιωματικός ΓΕΘΑ και μου λένε ότι παίρνει 1200 ευρώ, που έπαιρνε 2800, άρα πόσο έχουμε κόψει? Έχουμε κόψει 65. Πάω και στο γιο του Χουδελάκη. Μόλις καταρχήν ένα email το οποίο ζητάει μια διευκρίνηση, τι είπε ο κύριος Καρανίκας, εγώ δεν το γνωρίζω. Ναι, ναι. Ο κύριος Καρανίκας ανήρτησε σήμερα. Μπορεί να μπει στο site του πρώτου θέματος να διαβάσει. Για τη Ραχήλ Μακρύ. Ανήρτησε σήμερα, όχι εκ πέραν αυτού, στην λογαριασμό του στο Facebook, μια εκτίμηση ότι δεν χρειάζεται να κάνεις χημειοθεραπείες αν είσαι καρκινοπαθής. Μπορείς με τη χρήση ειδικής κάναβης να ανακουφιστείς και να μην χρειάζεται να κάνεις χημειοθεραπείες. Ναι, κόβει τη θεραπεία, πάει στην ανακούφιση. Ναι, ναι. Εντάξει, αυτό είναι και αυτό μια επιλογή. Εγώ δεν ξέρω αν πώς το είπε, δεν το έχω δει. Α, υπάρχει, εδώ δες. Προτιμάει η αντίθεση θεραπεία στην ανακούφιση. Έχει γίνει χαμός. Η ανακούφιση είναι καλύτερη από τη θεραπεία. Καλά, εντάξει τώρα. Έχει ο Καρανίκα και έχετε στήσει πολιτικό τζόγο. Εγώ, εμένα με ενδιαφέρει η δήλωση Καμένου. Πώς την ακούσατε και πάω και στο Γιώργο τον Χουδαλάκη. Είχε δηλώσει ότι αν αυξηθεί το ΦΠΑ στα νησιά θα παραιτηθεί. Δεν παραιτήθηκε. Τώρα πήγε εκεί και άρχισε τις απολογίες. Ο Καμένος αυτός είναι ο Καμένος. Ο Καμένος είναι ένα άστατον. Το οποίο όταν είναι στη Σύρο λέει υπέρ της Σύρου, όταν είναι στη Θεσσαλονίκη λέει υπέρ της Θεσσαλονίκης, όταν είναι στην Κρήτη υπέρ της Κρήτης, θα κάνει αγκαλιά. Ναι, αλλά κυβερνά τη χώρα στην πιο κρίσιμη δοκιμασία που περνάει αυτό το τόπο. Κυβερνάει ως αναγκαίο κακό, αριθμητική. Αριθμητική συγκυβέρνηση είναι και μόνο. Τίποτα άλλο. Δεν έχουμε περιθώριο να πούμε. Έλα, Γιώργο, τελευταία ερώτηση για να κλείσουμε. Θέλω να ρωτήσω κάτι τον κύριο Λεβέντη. Σε σχέση με την αξιολόγηση. Μιλήσαμε για το χρέος, είπαμε για τη δόση και την εκταμείευση. Το ότι περάσαμε την αξιολόγηση, για σας τι ακριβώς συνιστά? Και σας ρωτώ γιατί η αλήθεια είναι ότι έχουμε να περάσουμε αξιολόγηση 2 χρόνια.
Είναι επιτυχία με ποια έννοια, ότι μια νέα κυβέρνηση τώρα οικουμενική θα χρησιμοποιήσει, έχει χρόνο, δεν πτωχεύσαμε, δεν πήγαμε σε Crexit. Όπως και στο Σαμαρά είχα πει όταν μίλησα μαζί του, το μόνο κέρδος που έκανες για την Ελλάδα είναι που δεν την πτώχευσες. Και μπορεί μια άλλη κυβέρνηση να τη σώσει. Αυτό πέτυχε η αξιολόγηση. Δίνει χρόνο σε μια άλλη κυβέρνηση με άλλο μείγμα πολιτικής να σώσει την Ελλάδα. Γιατί αυτού του ειδού πάνε για καταστροφή απόλυτη. Αυτά πάντως που ψηφίσαμε, τα ψηφίσαμε μόλις προχθές. Ναι, είναι ηφαισιακά. Χωρίς μία επένδυση, χωρίς τίποτα. Δηλαδή, φάγωμα σάρκας είναι αυτό. Για το ρεπορτάζ το λέω, μην ψηφίσεις κι άλλα. Είδατε, απάντησα γενναία ότι είναι κάτι. Ναι. Γιατί θα το βρει μια επόμενη κυβέρνηση και θα πει και του Τσίπρα το ίδιο που είπα για τον Σαμάρα. Τουλάχιστον δεν πτώχευσε στη χώρα. Γιατί μπορούσε να κάνει και αυτό. Και αυτό μπορούσε να συμβεί. Το άλλο μείγμα συνεπάγεται ότι θα αποσύρουμε αυτά που ψηφίσαμε. Βέβαια, όλα. Και πώς θα πει η αξιολόγηση. Πώς θα γίνει. Η αξιολόγηση θα παραμείνει όσον αφορά τους στόχους. Στην Ευρώπη, ανά πάσα στιγμή, άμα πας τηρουμένων των στόχων και δώσεις άλλο μείγμα, δεν τους νοιάζει. Σας το διαβεβαιώνω αυτό, το έχω πάρει από το Βερολίνο ως απόλυτη διαβεβαίωση. Δεν τους νοιάζει δηλαδή από ποιον κόβεις, από τις χείρες, από τα ορφανά ή στην κινητή τηλεφωνία ή στην κάναβη όπως είπατε. Τους νοιάζει το συνολικό αποτέλεσμα να είναι τοποθούμενο. Και πρέπει να ζητήσουμε και να πω και κάτι έσχατο για να το ακούσει ο κ. Παυλόπουλος και ο κόσμος και οι συνομιλητές μας. Μην αναζητούμε λύσεις με μικρότερα πλεονάσματα, γιατί όσο μικρότερα είναι τα πλεονάσματα, τόσο πιο μακροχρόνιο θα είναι το μνημόνιο. Αυτό μου είπαν εμένα από τη Γερμανία, το ακούσατε. Δηλαδή, αν αυτή τη στιγμή είναι καλός ο Σόιμπλε και πει με 1% βαδίστε ρε παιδιά, με 1, εντάξει προχωράτε, που εδώ θα πανηγυρίζουμε. Όσο μικρότερο είναι όμως το πλεονάσμα, τόσο πιο επί μακρόν θα είμαι στα μνημόνια. Άρα πρέπει να αποφασίσουμε σαν λαός αν θέλουμε τα μνημόνια ή όχι. Είναι πολύ ουσιώδες και αυτό. Κύριε Πρόεδρε, σας ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε πολύ και εσάς και τους συναδέλφους μου. Καλή σας νύχτα.